Λοιπόν, θα μου πεις που βρισκόμαστε? Εδώ είμαστε στο Πλατή, έτσι ονομάζεται, η περιοχή της Αγλαντιάς, όπου είναι το σκαλί εδώ, σπήλι, το οποίο δημιουργήθηκε θέατρο και γίνονται διάφορες εκδηλώσεις. Εδώ είμαστε στο καφενείο του συνοικισμού, στο Πλατή Αγλαντιάς. Να σε πάω 50 χρόνια πίσω, να μου πεις πώς ήταν την ημέρα της πρώτης εισβολής. Ήταν η δυστυχία μας. Φυσικά αυτήν τη δυστυχία την αντιλαμβανόμαστε με τις αναφορές που ακούαμε από το ραδιόφωνο στην Κερίνια. Αλλά δεν πιστεύαμε ότι θα έφτανε μέχρι τη δική μας περιοχή, μέχρι την Καρπασία αυτή η κατάσταση. Πιστεύαμε, επειδή δημιουργήθηκε, όπως ανέφερες, αυτή η συμφωνία της Τρίτης Βιέννης, ότι η κατάσταση αυτή, δηλαδή το να προχωρήσουν τα τουρκικά καθολικά στρατεύματα, πιστεύουν ότι θα έφταναν μέχρι την Καρπασία. Αλλά δυστυχώς, παρά το ότι έγινε μετά η συμφωνία, η Τρίτη Βιέννη στις 15 πότε που έγινε του Αυγούστου, συνέχισε και έφτασε κοντά μας. Ήταν φόβος και τρόμος. Δεν ξέραμε τι να κάνουμε, πώς να προστατεύσουμε τον εαυτό μας. Και ιδιαίτερα ήταν οι οικογένειες με πολυμελή άτομα, με νεολαία, αγόρια, κορίτσια. Ήταν φόβος, τρόμος. Ανάμεσα στην πρώτη εισβολή και στη δεύτερη, ναι, που μεσολάβησε η Τρίτη Συμφωνία της Βιέννης, ναι, τα μηνύματα που παίρνατε δεν ήταν ανησυχητικά? Ήταν ανησυχητικά. Σας είπα ότι δεν πιστεύαμε ότι θα φτάσουν, ότι κάποιος έτσι, ή κάποιοι από τους δυνατούς της γης θα σταματούσαν αυτή την παρανομία της εισβολής και της κατοχής της πατρίδας μου, της Κύπρου. Και ερχόμαστε 15 Αυγούστου 1974, ουσιαστικά έχει ονομαστεί σαν δεύτερη εισβολή. Ναι. Εσύ ήσουν στο χωριό σου στην Αγία Τριάδα. Ναι. Μπορείς να μοιραστείς μαζί μας πώς ήταν εκείνη η μέρα? Ήταν φόβος, τρόμος, εντάξει. Ακούσαμε ότι έφτασαν τα τουρκικά στρατεύματα. Ο κόσμος προσπαθούσε από φόβο να κρυφτεί. Ακόμα βγήκε και έξω από τα σπίτια του και κρύβεται κάτω από δέντρα ή σε χώρους οι οποίοι ήταν απομακρυσμένοι, που έτσι σκεφτόταν, δεν υπήρχε ενδεχόμενο να τους βρουν. Μια εβδομάδα σχεδόν ήμασταν έξω από το σπίτι. Ο πατέρας μου στο τέλος, ομάδες ανθρώπων, στο τέλος λέει ο πατέρας μου, παιδιά μου, και εδώ που βρισκόμαστε, αν μας έβρουν πάλι θα μας σκοτώσουν, τουλάχιστον να πάμε μες στο σπίτι μας. Και στο σπίτι μου μαζευτήκαν 40 άτομα και κοιμούμαστε ακόμα μία εβδομάδα μαζεμένοι. Απλώναμε κάτω κουβέρτες, αυτά, και εξαπλώναμε, επειδή ήταν και καλοκαίρι και είμαστε μαζεμένοι, έτσι λέγω. Όπου εμπολεί και ο χάρος γλυκής, λέει, έτσι έλεγαν οι παλιοί. Ότι ο ένας ήθελε να βοηθήσει τον άλλο να αντιμετωπίσουν τη δυσκολία. Αργότερα ο κόσμος αγανάκτησε, πήγαινε στα σπίτια του, αλλά ο κίνδυνος ήταν κίνδυνος. Ναι. Ο τρόπος που αναφέρεις στα πράγματα είναι πάρα πολύ προσεκτικός. Ναι. Καταλαβαίνω ότι μάλλον το κάνεις από σεβασμό σε αυτούς που είναι ακόμα εν ζωή. Κοίταξε, μπορεί και να μην τα βρίσκω, παιδί μου, την ώρα που πρέπει να αναφέρεις κάτι. Ήταν φόβος και τρόμος. Εγώ σκεφτόμουν, έπρεπε να είσαι φιλόσοφος, έλεγα να έπρεπε να ήμουν ο Άγιος Κοσμάς, ο Αιτωλός, να έχω εκείνη την Εφράδια, ή ρήτορας, για να μπορέσεις να πεις αυτά τα που ένιωθες, διότι και ζούσες κάποιες καταστάσεις και τα συναισθήματα σου έπρεπε να εκφράσεις και τα πάντα. Προσπαθώ με τις λίγες δυνάμεις να αναφέρω αυτό το πράγμα. Εντάξει, υπάρχει και το ενδεχόμενο έτσι του φόβου, εντάξει, που προσπαθούσα να το αντιμετωπίσω, διότι έτσι έλεγα εγώ, ότι τον άνθρωπο που βρίσκεται στη σκλαβιά ακόμα μπορεί να τον αντιληφθείς από τα μάτια του, από τη σιωπή του, διότι πραγματικά λειτουργεί μέσα του ο φόβος. Πες μου κάτι, έγινε εισβολή τον Αύγουστο η δεύτερη, το σχολείο
Πότε λειτουργήσε μετά? Το σχολείο επέτρεψα σε ένα διάστημα πριν τα Χριστούγεννα, δεν ξέρω, εκεί τους εκπαιδευτικούς που υπήρχαν εκεί, που ζούσαν εκεί στο χωριό, διότι κάποιοι είχαν πάει, ήταν και στις ελεύθερες περιοχές. Και αργότερα στόχος φυσικά των κατοχικών δυνάμεων ήταν η εκπαιδευτική. Και αν δείτε στη λίστα των αγνοωμένων της Γιαλούσας, ήταν οι περισσότεροι εκπαιδευτικοί, ήταν οι αστυνομικοί, δικαστής κτλ. Έχω διαβάσει μαρτυρίες ότι πετούσαν ψοφίμια στο σχολείο, ότι δεν τους αφήνε να πάνε τουαλέτα, ότι σας πάγανε τα τζάμια. Αργότερα, όταν έφυγε η κυρία Θάλια Καουτσάνη, μου ζήτησαν οι χωριανοί μου αν είναι δυνατόν να πάω, απλά λέει να είμαι παρέα, να είμαι φίλη των παιδιών, να προστατεύω τα παιδιά. Δεν θέλουμε γράμματα, γιατί πίστευαν ότι θα άνοιγε το σχολείο, δεν θα παρέμενε αυτή η κατάσταση για πολύ καιρό. Κόρη μου, για να μην τα στέλνουμε στο Ριζοκάρπασο, είπα σας, έγιναν πολλά πράγματα και προσπάθειες με δυστυχήματα να δολοφονήσουν, να σκοτώσουν ανθρώπους. Και είπαμε αυτό το πράγμα. Παρά να τα πέμπουμε στο Ριζοκάρπασο, κόρη μου, τα παιδιά μας λέει, και να διακινδυνεύσουν, καλύτερα να είναι εδώ, να ερχόμαστε να τα παίρνουμε. Και είπα τους, εντάξει, πρέπει να το ζητήσουμε από το Υπουργείο Παιδείας και φυσικά και να επιτρέψουν οι κατοχικές δυνάμεις. Φυσικά των κατοχικών δυνάμεων δεν ήταν στόχος τους να μου δώσουν άδεια και για πολύ καιρό, σχεδόν ένα χρόνο, 6-7 μήνες, δεν έδιναν αυτή την άδεια, παρόλο που εδόθηκαν από το Υπουργείο Παιδείας. Μετά σε ένα σχολείο ήταν ερείπιο, με πόρτες, με παράθυρα, τα τζάμια ήταν όλα σπασμένα, τα ηλεκτρικά καταστραμμένα, κλεμμένα, απάνω ακόμα τα κεραμίδια από τη σκεπή, πάλι το ίδιο βγαρμένα. Οπότε μαζί με τους δικούς μου και εγώ ακόμα ανέβαινα πάνω στη σκάλα να βάλω κεραμίδια που έλειπα κατά την περίοδο που πήγαινα σχολείο, ιδιαίτερα το χειμώνα. Το καλοκαίρι δεν μας επήραζε αν υπήρχε κενό στη στέγη. Το χειμώνα όμως με την βροχή έπρεπε. Πολλές φορές που δεν προλαβαίναμε, έβλεπες ότι εστάσαν το νερό. Βάλαμε δοχεία, τενεκεδάκια από γάλα, βλάκας ή άλλα πλαστικά, για να μαζεύουμε το νερό, να μην πλημμυρίζει η τάξη μας. Ήταν πολύ δύσκολες καταστάσεις. Ρεύμα, είπα σας, ποτέ μας δεν είχαμε, τουλάχιστον στο σχολείο. Και φυσικά στα σπίτια το ίδιο. Κάθε φορά που σε ρωτάνε γιατί έμεινες και δεν έφυγες, ναι, απαντάς ότι ήταν μια αντίδραση ψυχής. Ναι. Αυτό που θέλω να σε ρωτήσω εγώ και να καταλάβω είναι, έμεινες 23 χρόνια εκεί, ναι, έμεινες μέχρι το 1997. Ναι. Μπορείς να μου πεις πώς ξεπερνούσες το φόβο, πώς έβρισκες κουράγιο να συνεχίζεις, τι έκανες, προσευχόσουν, έπαιρνες δύναμη από τα παιδιά, ένιωθες ότι ήταν τόσο υψηλό το καθήκον, πώς άντεξες 23 χρόνια έτσι? Πρώτα ήταν η απόφαση μου, που έπρεπε κατά κάποιον τρόπο ή απόλυτον τρόπο να την υπηρετήσω. Αυτή την απόφαση αφού παρέμεινα εκεί. Πώς να πούμε, να μην... Αυτόν τον στόχο που ήθελα να τον βγάλω σε πέρας, να βοηθήσω τα παιδιά, να μην απαγοητεύσω τους χωριανούς μου για την παραμονή μου, και έτσι έδινα όλη τη ζωή μου. Το οποίο όμως, Ελένη, ήταν δική σου προσωπική απόφαση. Δεν ήταν ότι σου είπε ο μπαμπάς σου, σου είπε κάποιος. Όχι. Γι' αυτό έλεγα καθημερινά, έτσι, αυτή την απόφαση που πήρες, αυτό πρέπει να κάνεις, ότι πρέπει να συνεχίσεις. Και έλεγα και μια κυπριακή παροιμία για αυτή την απόφαση. Ναι, ποια είναι η παροιμία? Να την πω? Ναι. Έτσι και λέει, έτσι έλει. Ναι, ότι αυτή η απόφαση που πήρε, αλλά εγώ αισθανόμουν ότι αν και ήταν δύσκολη αυτή η απόφαση, έπρεπε να συνεχίσω. Και μέσα έτσι, κάθε στιγμή είχα ήταν συγκρούεται ο εαυτός μου. Ο ένας με έλεγε να φύγεις, γιατί ζεις την κατάσταση, ποιος θα ζούσε αυτές τις καταστάσεις. Οι άλλοι έλεγαν, μα δεν είναι δυνατό να φύγεις, πρέπει να παραμείνεις, αφού αυτή είναι τούτη, αυτή ήταν η απόφαση σου, να παραμείνεις.
και παρέμενα. Έπαιρνα δηλαδή καθημερινά, έτσι, είχα μια αλλαγή έτσι των αποφάσεων που έπαιρνα. Ναι, εσύ όμως ουσιαστικά αποφάσισες να έχεις μια ατομική ζωή, ναι, χωρίς μέλλον. Ναι, το καταλάβαινα, ήταν χωρίς μέλλον. Ναι, ναι. Αλλά έλεγα πάλι, όταν ήμουνα στην πόλη της Χρυσοχούς που υπηρέτησα, κάποιος καθηγητής μου είπε, Ελένη, πάμε στον παράδεισο μας, που θεωρούσε ότι ήταν ο κύριος Μιχαήλ που ήταν, που εννοούσε ότι ήταν η πόλη της Χρυσοχούς. Και του είπα κι εγώ, για μένα κόλαση. Μπορείς να μου μοιραστείς μία στιγμή που τη θυμάσαι από τότε μεγάλου φόβου? Τη στιγμή που... Τι να σου πω. Καταρχάς φοβόσουν ότι θα πεθάνεις. Εντάξει, ο θάνατος για μας στην κόλαση ήταν η σωτηρία. Ναι, μέσα σε εκείνη τη βαρβαρότητα. Τώρα είναι πολλά τέτοια περιστατικά. Εντάξει, τι να σου πω. Ναι, μέσα σε εκείνον τον φόβο, μέσα σε εκείνον τον δρόμο που ζήσαμε την απαγοήτευση, που πολλές φορές και δεν θέλεις να αναφέρεις τέτοια πράγματα, έτσι επέρναμε και τη δύναμη ότι έπρεπε να συνεχίσουμε. Τον κακοποιούσα συνέχεια, τον καημένο τον πατέρα μου, τον έδερνα μια φορά, ας πούμε, στο πηγάδι που μπορώ να αναφέρω για εκείνο. Άσε που υπέφερε πάρα πολλά. Ήταν άνθρωπος που μαρτύρησε. Τι να πω. Τους είπε να μην βγάλουν νερό από το πηγάδι. Όχι να μην βγάλουν, να προσέξουν γιατί δεν ήταν καλά στηριγμένο το αλακάτι που λέγαμε. Και βάλαν το χαμένο έτσι, το κεφάλι του προς τον νότο και ήταν δύο, έναν αγόρι έπικο και μια κοπέλα. Η κοπέλα ανέβηκε πάνω στο σώμα του και τον ξαλαπατούσε όπως το πτώμα, όπως το φίδι. Ο άλλος με ένα μεγάλο ξύλο που κόβουμε τα χαρούφια, τον χτυπούσε από το κεφάλι μέχρι τα πόδια, συνέχεια. Τον λυπήθηκα που τον είδα, το σπίτι μου ήταν αρκετά μακριά, μπορώ να σου πω πιο κάτω από εδώ. Έτρεξα κι εγώ να τον βοηθήσω, προσπάθησα να έβρω και κανένα ξύλο να τους χτυπήσω. Αλλά έτσι ήταν η αντίδραση μου μέσα σε τη βία που κάμνα τον πατέρα μου. Δυστυχώς δεν βρήκα κάποια ξύλα της χαρουπιάς που βρήκα. Ήταν κοσκιασμένα, ήταν σαπημένα που λέμε. Δεν μπορούσα να τους χτυπήσω. Φώναξα τους. Ρε παιδιά, σταματήστε, λέω του. Φυσικά και δεν σταμάτησαν, τον χτυπούσαν. Τι σας έκαμε, ρε, τι σας έκαμε, είπες να προσέξετε για να μην πέσετε μέσα. Και πάλι θα ενοχοποιητταν ο πατέρας μου, καταλάβετε. Ύστερα τον άφησα, πήγαμε στο νοσοκομείο, είχαμε άλλη περιπέτεια στο νοσοκομείο με το στρατό, γιατί παρέμεινα το βράδυ με τον πατέρα μου. Εντάξει, παρακαλούσα τους Τούρκους γιατρούς να του επιτρέψουν να πάει στα παιδιά του, διότι αν επέθαινε, ήταν η περίοδος που δεν επιτρεπόταν να έρθουν στα κατεχόμενα κανένα παιδί του να το θάψει. Εντάξει, έγινε και έτσι με έναν τρόπο η εγχείρηση που το είδα αργότερα, ήταν σαν το μισοφέγγαρο, έραψαν τον όπως τα σακιά των χαρουπιών ή των πατατών έτσι ραμμένα. Έμεινα εγώ ένα βράδυ, ήρθαν οι Τούρκοι, φωνάζαν, δεν θα το πιστέψεις, 200 περισσότεροι Τούρκοι στρατιωτικοί και φωνάζαν μου ρόσπα, κιόπεκ, τζαούρ, τα πάντα και φτύνω μου συνέχεια. Είπα το εκείνου του γιατρού που έκαμε την εγχείρηση του πατέρα μου, λέει μου να πάσεις στο μέρος τώρα και θα κάτσεις εδώ, θα έχεις την πλάτη σου στο παράθυρο, να μην τους βλέπεις και μέχρι το πρωί να φύγεις. Ο πατέρας σου έζησε κάποια ζωή, λέει μου, εσύ ακόμα είσαι νέα, γιατί θα σε σκοτώσω. Και το πρωί που ήρθαν από το ριζοκάρπασο κάποιοι ασθενείς, ήρθε ο γιατρός και έπιασε με και πήρε με μέχρι το αυτοκίνητο για να φύγω. Μέχρι το βράδυ ήρθαν και μάλλον στείλαν και τον πατέρα μου πίσω. Ναι. Φτάνουμε στο 1997 που ένα πρόβλημα υγείας σε φέρνει στην ελεύθερη πλευρά. Ναι. Αν έχω καταλάβει καλά, προσπάθησες να γυρίσεις πίσω, αλλά δεν σε αφήσανε. Δεν σε αφήσανε ούτε να κατέβεις από το αυτοκίνητο. Ναι. Πιστεύεις
Ότι ήταν οργανωμένο αυτό, ήταν συμφωνημένο, ήσουν εκεί, ενοχλούσες? Εγώ, παιδί μου, αυτό που έκανα και αισθανόμουν την ανάγκη να το κάνω ήταν να υπηρετήσω τους ανθρώπους εκεί που ζούσαμε πολύ δύσκολα. Ζητάνε μου να πω καταστάσεις. Θα ήθελα πολύ να πω, αλλά δυστυχώς δεν μπορώ. Καταλάβετε, ήταν τέτοιες οι καταστάσεις που ζούσαμε, από δολοφονίες, από βιασμούς, από τα πάντα, ναι, και που δεν μου επιτρέπεται η συνείδηση μου να τα αναφέρω. Φυσικά είναι και καταγεγραμμένα, δεν υπάρχει, ας πούμε, αναφορά να αναφέρομαι για πράγματα ανύπαρκτα ή που δεν έγιναν. Δεν το γνωρίζω τούτο. Εγώ αυτό που έκανα ήταν ότι έπρεπε να διακινδυνεύσω τον εαυτό μου, ίσως, ας πούμε, κατά κάποιον τρόπο με την βοήθεια των Ηνωμένων Εθνών και με την προσπάθεια της δικής μας κυβέρνησης να μπορούσαν να ζήσουν οι άνθρωποι εκεί καλύτερα. Και αυτή η σκέψη, ακόμα σήμερα οι άνθρωποι αυτό παραμένουν, ότι κάτι θα γίνει, δεν είναι δυνατό, είναι αδικία αυτό που έγινε με την Κύπρο μας. Εσύ πιστεύεις ότι το 1997 που δεν σε αφήσανε να γυρίσεις πίσω, ναι, ήταν συμφωνημένο? Συμφωνημένο. Εκ των υστέρων, από ό,τι είδα και διάβασα, κατά κάποιον τρόπο ή απόλυτον ήταν συμφωνημένο. Γιατί εγώ πίστευα ότι πολλούς άλλους ανθρώπους που έφεραν εδώ για λόγους υγείας τους επέτρεψαν να γυρίσουν πίσω. Και εγώ πίστευα ότι με βάση αυτή την προσπάθεια του Προέδρου, που στους άλλους εγκλωβισμένους επέτρεψα να γυρίσουν, μια κυρία έμεινε ακόμα και 6 μήνες που ήρθε εδώ για να γεννήσει η γυναίκα, και μετά από 6 μήνες κατόρθωσε ο Πρόεδρος και την έστειλε στα παιδιά της, στον άντρα της, στην Αγία Ανδριάδα. Και πίστευα και εγώ ότι δεν υπήρχε λόγος για μένα να μην μου επιτρέψουν. Και πίστευα ότι θα μου επιστρέψω. Γι' αυτό ήρθα. Τώρα... Ένιωσες προδομένη εκείνη τη στιγμή? Κοπήκαν τα πόθηκια μου και δεν περίμενα τίποτε πλέον. Ναι, διότι το ένιωσα αυτό το πράγμα, διότι εγώ δεν έκανα προσπάθειες για τον εαυτό μου, ούτε, όπως έλεγα, για επίδειξη για αυτά. Έκανα προσπάθεια για καλλιτεύση της ζωής των ανθρώπων. Και όταν μου ήρθα και ο κύριος Χριστόπουλος, ένας εκεί των ανθρωπιστικών, μου ανέφερε ότι το Σεπτέμβρη, λέει, που να ανοίξουν τα σχολεία, να φροντίσω, κατάλαβα ότι είχα προδοθεί. Και από τότε, από το 1997 που είσαι από την πλευρά που είμαστε τώρα, την ελεύθερη περιοχή της Κύπρου, αν έχω καταλάβει καλά, βοηθάς όσο μπορείς, από όποιο μετερίζει, τις οικογένειες των αγνοουμένων. Ναι. Αφού για αυτό το πρόβλημα παρέμεινα εκεί, για να παρουσιάζουμε το πρόβλημα της εισβολής και της κατοχής, είτε στα κατεχόμενα, είτε όταν ήρθα στις ελεύθερες περιοχές. Έκανα αυτή τη σκέψη ότι έπρεπε να σταματήσω και να ησυχάσω. Αλλά από την άλλη λέω, αφού η πατρίδα μου δεν ελευθερώθηκε, δεν έγινε αυτό που επιζητούμε όλοι όσοι εκδιώχθηκαν, και γενικά ο κάθε Κύπριος, ότι έπρεπε να ελευθερωθεί η πατρίδα μας. Και συνέχισα και εγώ να πηγαίνω εκεί στο δόφραγμα, μαζί με τις γυναίκες των αγνοωμένων, τις μητέρες, τις αδερφές, να ενημερώνουμε τους τουρίστες, και αισθάνομαι μεγάλη λύπη που μέχρι τώρα δεν δημιουργήθηκε ένα σημείο αναφοράς για την εισβολή και την κατοχή. Ενώ αντίθετα, και το υπόδειξα πολλές φορές, εκεί όπως περνά στο Λίδρα Πάλας, υπάρχει εκεί ενημερωτικό υλικό, υπάρχουν αφίσες που αναφέρουν το πρόβλημα που δημιουργήσαμε, τις κακοποιήσεις που κάναμε εμείς στους Τουρκοκύπριους. Ενώ αντίθετα, εμάς που έγινε η εισβολή και η κατοχή, έχουμε τόσους πεσόντες, τόσους αγνοούμενους, δεν βρίσκεται αυτό το σημείο ελέγχου. Και πρότεινα και παλαιότερα να γίνει εκεί το οίκημα που αναφέρεται σαν Καρπασία, να γίνει σαν ένα μουσιακό ή χώρος αναφοράς για την κατοχή. 50 χρόνια μετά, που η Κύπρος είναι ακόμα το βόρειο κομμάτι υποκατοχή, νιώθεις ότι όλα αυτά που έκανες ήταν μάταια? Όχι μάταια, δεν λέω ότι είναι μάταια. Λυπούμε ότι δεν κατόρθωσα να δω στους συμπατριώτες μου
το στίγμα της εισβολής και της κατοχής. Τι θα πει η τουρκική σκλαβιά, την οποία ζήσαμε. Προσπάθησα με λίγους τρόπους, προσπάθησα με τα παιδιά, με το να στέλνουμε κάποια γραμματάκια, την δυστυχία που ζούσαμε, την καταστροφή της πολιτιστικής μας κληρονομιάς, την καταστροφή των εκκλησιών μας, την καταστροφή των σπιτιών μας, γιατί και τα σπίτια τα γκρέμιζα. Μπορείς να μου πεις πώς είναι να έχεις ζήσει μια ζωή που να έχεις απαρνηθεί τον έρωτα, να έχεις απαρνηθεί τη χαρά, να έχεις απαρνηθεί οτιδήποτε καλό θα μπορούσε να σου φέρει αυτή η ζωή? Τι κρατάς δηλαδή? Σε όλα αυτά, εντάξει, είπα τούτη προσπάθεια. Άλλοι, ας πούμε, έλεγα, αυτοί που σκοτώθηκαν, οι ήρωες μας, και του 55 και άλλο. Και έφερνα και παράδειγμα, ακόμα και τους Έλληνες του 21. Χρειαζόταν αυτή η αυταπάρνηση από τον εαυτό τους. Δεν είναι έτσι? Κατά τον ίδιο τρόπο έτσι αισθανόμουν και εγώ τον εαυτό μου και έκανα αυτό που μπορούσα. Γι' αυτό πάντοτε λέγω, ο ελληνισμός πρέπει να συνέλθουμε. Πρέπει αυτούς τους ανθρώπους που δώκαν την ελευθερία και το 21, πρέπει καθημερινά, και έτσι κάποτε λέγω στους ανθρώπους ότι το πρωί μόλις σηκωθούμε που κάνουμε το σταυρό μας και ευχαριστούμε που μας έδωσε ακόμα μια μέρα στη ζωή, κατά τον ίδιο τρόπο πρώτα να τους ευχαριστούμε εκείνους που κατόρθωσαν να φύγουν ελεύθεροι την πατρίδα και να μπορούμε ελεύθερα, διότι η σκλαβιά είναι θάνατος. Κατά τον ίδιο τρόπο και τους δικούς μας, και του 55 και τώρα τους ανθρώπους πρέπει να τους σεβόμαστε, που δώκαν τη ζωή τους με αυταπάρνηση. Δεν σκέφτηκα ούτε παιδιά ούτε οικογένεια και έδωκαν τη ζωή τους για την ελευθερία. Και κατά τον ίδιο τρόπο ότι έτσι αισθάνομαι, ότι ο άνθρωπος πρέπει να έχει πρώτα αυτόν στο μυαλό του, την αντίληψη του, την δράση του, ότι πρέπει να υπηρετήσουμε τον τόπο μας, τον άνθρωπο και την ελευθερία. Διότι υπηρετώντας τον τόπο μας, την ελευθερία, ζούμε κι εμείς ελεύθεροι. Τώρα που είσαι από αυτή την πλευρά, ναι, που έχει ζήσει όλα αυτά, ναι, φοβάσαι ακόμα? Στο σπίτι που μένεις φοβάσαι? Στην αρχή φοβόμουν και δεν ήθελα να ξαναζήσω το, γιατί δίπλα ενώ πυρόι, δεν είναι έτσι? Που έβλεπα τα φώτα, που έβλεπα τα αυτοκίνητα ή κάποτε είχε και τους στρατόπεδα εκεί και άκουγα πυροβολισμό, σηκώνομαι και πήγαινα μέχρι το δρόμο. Λέω, αφεύγει ο κόσμος, δεν θέλω να ξαναζήσω σκλαβιά, δεν θέλω. Και ναι, έτσι μέσα και στον ύπνο μου ακόμα που άκουγα κάποτε έτσι κανένα πυροβολισμό, σηκώνομαι και ήθελα, ποιος θα με πάρει και εμένα, τούτη ήταν η ανησυχία μου. Γιατί είχα τη δυστυχία να με τοποθετήσω στη Λευκοσία, ενώ τα αδέρφια μου, οι άλλοι δικοί μου είναι στη Λάρνακα. Και ναι, φοβόμουν αυτό το ενδεχόμενο. Ύστερα σιγά σιγά προσπάθησα κι εγώ να συνειδητοποιήσω, να καλλιεργήσω τη σκέψη αυτή, ότι εντάξει, ακόμα δεν υπάρχει τούτο το ενδεχόμενο, παρά το ότι είμαστε δίπλα από την διαχωριστική γραμμή. Πώς είναι να ζεις μία ζωή στο δεν ξεχνώ? Πώς είναι να συνεχίζεις να βιώνεις κάτι, ναι, που να ξέρεις ότι δεν πρέπει να το ξεχάσεις? Ναι, είναι μια δυστυχία, παιδί μου, δυστυχία, εντάξει να το ζω, εντάξει το ζω στις ελεύθερες περιοχές, αλλά αυτό που θέλουμε να ζήσουμε είναι την απελευθέρωση του τόπου μας. Είναι ένα λόγος, ζω στις ελεύθερες περιοχές σε άλλες συνθήκες, αλλά δεν ζω αυτό που έπρεπε να ζω στο σπίτι μου, να ζω ελεύθερη. Ζω με ένα φόβο, διότι ανά πάσα στιγμή βλέπεις τι καταστάσεις υπάρχουν σήμερα παντού και δίπλα μας, δεν είναι έτσι? Αισθάνεσαι αυτόν τον φόβο, ναι, αλλά και τη δυστυχία που ζεις μακριά από τον τόπο σου. Και χρειάζεται ένας άλλος αγώνας που καταλαβαίνεις τι δύσκολος είναι, αφού μέχρι τώρα πόσα περάσαν 50 χρόνια και δια του λόγου ή της συζητήσεως δεν έγινε κάτι. Καταλαβαίνεις πως η δυστυχία παραμένει στον τόπο μας. Φυσικά εγώ κάποια στιγμή είναι να φύγω, αλλά η συνέχεια, η νεολαία μας, ο κόσμος μας θα ζει αυτή τη δυστυχία.